Φίλοι μου, γεια χαρά, είμαι ο Απόστολος Βακυρτζής και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πριν από ένα μήνα περίπου απέκτησα το DJI Mini 3 Pro και μετά από εκτεταμένες δοκιμές είμαι πλέον σε θέση να σας μεταφέρω την άποψή μου για το συγκεκριμένο drone. Αρχικά να πω ότι μπορείτε να το βρείτε σε τρεις διαφορετικές εκδόσεις. Το σώμα μόνο του στα 759 ευρώ, το drone με το RC-N1 controller στα 849 ευρώ και τέλος μπορείτε να το βρείτε με το νέο RC στα 1029 ευρώ. Αν θέλετε το Fly More Kit με τις εξτρά μπαταρίες θα το βρείτε στα 199 ευρώ, το οποίο πλέον πωλείται ξεχωριστά. Το νέο RC της DJI είναι πολύ ελαφρύ με οθόνη 5,5 ιντσών, φωτεινότητα στα 700 nits και 2 custom κουμπιά. Επίσης, στο χειριστήριο υπάρχει και δυνατότητα για σύνδεση σε δίκτυο Wi-Fi αλλά και εγγραφή της οθόνης σε κάρτα microSD. Αναφορικά με το ίδιο το Mini 3 Pro, πρόκειται για ένα εξαιρετικά μικρό drone με βάρος στα 249 γραμμάρια, το οποίο διαθέτει σένσορες αποφυγής εμποδίων μπροστά, πίσω και κάτω. Δυστυχώς δεν διαθέτει σένσορες στο πλαϊνό μέρος. Στο μενού υπάρχουν τρεις επιλογές: Bypass, Brake και Off. Με το Bypass επιλεγμένο, το drone αποφεύγει ό,τι εμπόδιο εντοπίσει και συνεχίζει κανονικά την πορεία του, όπως βλέπετε και στο σχετικό βίντεο. Όταν όμως επιλέξουμε το Brake, το drone απλά φρενάρει μπροστά στο αντικείμενο που το εμποδίζει. Η κάμερα του Mini 3 Pro έχει CMOS αισθητήρα με ανάλυση 48 MP, μέγεθος 1:1,3 της ίντσας και διαθέτει διάφραγμα f1.7. Και μιας και αναφερθήκαμε στην κάμερα, πάμε να μιλήσουμε για την ποιότητα του βίντεο. Το Mini 3 Pro διαθέτει ανάλυση τόσο 4K στα 25 καρέ το δευτερόλεπτο, όσο και 4K στα 50 fps. Μπορώ να πω ότι και τα δύο mode αποδίδουν εξαιρετικά, κάτι που οφείλεται και στο υψηλό bitrate των 150 Mbps. Επίσης, η DJI μας έδωσε και flat profile εικόνα στο D-Cine-like που μας δίνει μεγαλύτερη ευελιξία στο post-production. Το βίντεο δεν έχει το υπερβολικό sharpening του normal profile, ούτε πολύ contrast, οπότε η εικόνα μας είναι πιο κινηματογραφική. Η κάμερα διαθέτει τόσο αυτόματη όσο και χειροκίνητη εστίαση. Στο μενού θα βρείτε και την επιλογή για να ορίσετε την ευαισθησία του focus picking. Να πω εδώ ότι το drone μπορεί να εστιάσει αρκετά κοντά στο θέμα, δίνοντάς μας τη δυνατότητα για πιο δημιουργικές φωτογραφίες και βίντεο. Να μην ξεχάσω βέβαια και την επιλογή για κάθετο προσανατολισμό της κάμερας, χαρακτηριστικό πολύ βολικό για όσους θέλουν να ποστάρουν βίντεο στο Instagram ή στο TikTok. Επίσης, μπορεί να κάνει tilt προς τα πάνω μέχρι και 60 μοίρες. Πάμε τώρα και στην απόδοση της κάμερας σε χαμηλές φωτιστικές συνθήκες. Να πω αρχικά ότι στο normal profile το ISO φτάνει μέχρι και τα 6400, ενώ στο D-Cine-like έχει ταβάνει τα 1600. Η εικόνα του normal profile δεν μου άρεσε καθόλου γιατί είχαμε πάρα πολύ έντονο contrast με αποτέλεσμα να χάνουμε τις πληροφορίες στα μαύρα. Αντίθετα, έμεινα πολύ ικανοποιημένος από το flat profile, το οποίο μέχρι και ISO 400 είχε εξαιρετικά χαμηλό θόριο. Δείτε το βίντεο που τράβηξα στο Aloofa Park της Νίκαιας και θα καταλάβετε. Αν τώρα βάλουμε το ISO στο 800, ο θόρυβος αυξάνεται, όμως το βίντεο παραμένει λεπτομερές και με λίγο noise reduction είναι αρκετά ικανοποιητικό. Στο ISO 1600 όμως, το δυναμικό εύρος μειώνεται πολύ και χάνεται τόσο ο χωρεσμός του χρώματος, όσο και η λεπτομέρεια της εικόνας. Ακόμα και αυτό όμως θα μπορούσε να αξιοποιηθεί σε ορισμένες περιπτώσεις. Ας δούμε τώρα και κάποιους αυτοματισμούς που έχει στο μενού το Mini 3 Pro. Κλασικά θα βρείτε τα Quick Shots, όπου περιλαμβάνονται τα Helix, Drone, Rocket, Circle κτλ. Το πιο ενδιαφέρον όμως mode λέγεται Master Shots. Αφού επιλέξετε το θέμα σας και πατήσετε Start, το drone δημιουργεί ένα ολιγόλεπτο βίντεο συνδυάζοντας περίτεχνα κάποια πλάνα. Δεν ξέρετε τι να κάνετε με αυτό το βίντεο? Είναι πολύ απλό. Πηγαίνετε στην εφαρμογή DJI Fly App και διαλέξτε ένα από τα πολλά template και απολαύστε το αποτέλεσμα.
σημαντική όμως προσθήκη του Mini 3 Pro σε σχέση με τον προκάτοχό του το Mini 2 είναι το Focus Track. Για να ενεργοποιηθεί θα πρέπει να κάνετε drag στην οθόνη πάνω στο θέμα σας μέχρι να εμφανιστεί το πράσινο κουτάκι. Στα αριστερά είναι το Active Track που μας δίνει δύο επιλογές, το Trace και το Parallel. Το Trace είναι κατάλληλο για να ακολουθήσετε ένα κινούμενο αντικείμενο από μπροστά ή από πίσω κρατώντας σταθερή απόσταση. Το Parallel είναι για να ακολουθήσετε το θέμα σας από το πλάι. Σε αυτό το mode οι σένσορες αποφυγής εμποδίων είναι απενεργοποιημένοι. Το Spotlight μας δίνει τη δυνατότητα για χειροκίνητο έλεγχο του drone όσο το θέμα μας είναι κλειδωμένο. Είναι ένα ωραίο mode κατάλληλο για δημιουργικές λήψεις. Στα δεξιά βρίσκεται το Point of Interest, το οποίο ακολουθεί το θέμα μας με κυκλική κίνηση. Εμείς μπορούμε να ορίσουμε την ακτίνα και την ταχύτητα περιστροφής. Το mode αυτό λειτουργεί και όταν ο προσανατολισμός της κάμερας είναι κάθετος, έτσι μπορούμε να φτιάξουμε βίντεο που προορίζονται κατευθείαν για τα social media. Ένα ακόμα ωραίο mode είναι και το Hyperlapse. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο γι' αυτό. Για τους φίλους φωτογράφους, να πω ότι το Mini 3 μπορεί να τραβήξει φωτογραφίες 12 MP αλλά και 48 MP. Η διαφορά είναι αρκετά αισθητή στα δύο αρχεία, με το δεύτερο να υπερτερεί σε λεπτομέρεια. Υπάρχει φυσικά και η δυνατότητα να τραβήξουμε και DNG φωτογραφίες που μπορούμε να επεξεργαστούμε κατά το δοκούν σε προγράμματα όπως το Photoshop. Αναφορικά με την αυτονομία, η DJI κάνει λόγο για 34 λεπτά πτήσης σε συνθήκες άπνοιας. Στις δοκιμές ωστόσο που έκανα εντός πόλης πήρα 25 λεπτά αυτονομίας. Το Mini 3 Pro διαθέτει μπαταρία 2.453 mAh, όμως υπάρχει και μεγαλύτερη από αυτήν στα 3.850 mAh που λέγεται Intelligent Flight Battery Plus, η οποία όμως δυστυχώς δεν πωλείται στην Ευρώπη. Σχετικά με την εμβέλεια, η DJI κάνει λόγο για 7 έως 12 χιλιόμετρα σε συνθήκες με χαμηλές παρεμβολές. Στις δοκιμές που έκανα όμως εντός πόλης, κατάφερα να πετάξω με ασφάλεια μέχρι και τα 1200 μέτρα όταν και άρχισα να βλέπω μείωση του σήματος. Να σημειώσω ότι αρχικά είχα παρατηρηθεί προβλήματα στην εμβέλεια με το νέο RC της DJI, όμως με τις πιο πρόσφατες αναβαθμίσεις του λογισμικού είχαμε μεγάλη βελτίωση στο σήμα. Ωραία όλα αυτά, αλλά τελικά σε ποιον απευθύνεται το DJI Mini 3 Pro? Εάν θέλετε να κάνετε εταιρικά βίντεο ή κινηματογραφικές παραγωγές όπου η κορυφαία ποιότητα είναι το απόλυτο ζητούμενο, τότε θα έλεγα να κοιτάξετε σε άλλες λύσεις όπως για παράδειγμα το Inspire 2 ή το Mavic 3 Cine. Αν όμως προτιμάτε ένα μικρό drone με αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, focus track και δυνατότητα για λήψη βίντεο σε flat profile με 4K ανάλυση που φτάνει τα 50 καρέ το δευτερόλεπτο, τότε το DJI Mini 3 Pro είναι μονόδρομος. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μου για να έχετε τις πιο πρόσφατες ενημερώσεις. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!